Υπάρχει μια είδηση που τρέχει, είναι σε εξέλιξη, οπότε επιβάλλεται να πάμε σε Ελένη Ιατρού Θεσσαλονίκη, αεροδρόμιο Μακεδονία. Από το πρωί στην εκπομπή του Γιώργου Αυτιά η Ελένη Ιατρού δίνει το ρεπορτάζ για την ταλαιπωρία εκατοντάδων ανθρώπων. Mm-hmm. Ελένη, καλημέρα. Σε ευχαριστούμε που συνεχίζεις με την ίδια δύναμη και σε εμάς. Ένα δύσκολο ρεπορτάζ. Απλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλή χρονιά, καλές εκπομπές. Πριν σας πω τίποτα, θα σας πω γιατί γελάω. Ακούω τη Μαρία που λέει: για να ξεκινήσουμε, τι πρέπει να κάνουμε. Μαρία και Σπύρο, πρέπει να κάνουμε ποδαρικό. Και το δικό μου ποδαρικό, ξέρετε τι σας εγγυάται. Χαίρομαι που σας το κάνω εγώ. Κάνω καλό ποδαρικό. Κέρδισε και το φλουρί, Ελένη. Ότι θα έχουμε ειδήσεις. Το κέρδισα. Ακριβώς, θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε. Χαίρετε. Λοιπόν, είμαστε στην κατάλευκη Θεσσαλονίκη. Ξυπνήσαμε και δεν το πιστεύαμε. Πανέμορφη, αλλά με πολλά πολλά προβλήματα. Άκου, Ελένη μου, ξέρεις τι θα ήθελα. Ξέρεις τι θα ήθελα, επειδή μπορεί κάποιος να έχει σηκωθεί πιο αργά. Εντάξει, Σάββατο είναι, κάποιοι δεν εργάζονται. Και να μην έχει δει τι έχει γίνει από το πρωί που εσύ είσαι από, από το αξιμέρωτο, μάλλον, όχι από τα ξημερώματα, και δίνεις το ρεπορτάζ. Λίγο να τους βάλεις στο κλίμα, τι έχει γίνει και σπευμένα ήρθαμε σε σένα. Ωραία, λοιπόν, με τη βοήθεια του εικονοληπτή Απόστολου Τσινάρη, να δείτε πίσω μας τη Θεσσαλονίκη, στο βάθος Χορτιάτη, οι κορυφές επάνω, είναι τα πάντα λευκά. Παντού σε όλη τη Θεσσαλονίκη χρειάζονται αντιολισθητικές αλυσίδες. Σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Μην βγει άνθρωπος χωρίς αλυσίδες. Mm-hmm. Μην βγει κανείς αν δεν έχει λόγο να μετακινηθεί. Μην μπει σε αυτή τη διαδικασία. Επίσης, στους δρόμους της πόλης δεν πρόκειται να δει λεωφορείο της αστικής συγκοινωνίας του ΑΣΤ να κυκλοφορεί. Με εντολή της πολιτικής προστασίας δεν εκτελούνται μέχρι τις 2.30 δρομολόγια του ΑΣΤ. Αυτό σημαίνει ότι όποιος θέλει να έρθει και εδώ στο αεροδρόμιο Μακεδονία που βρισκόμαστε δεν θα μπορέσει. Δεν κυκλοφορούν φορτηγά σε εθνικές οδού άνω των 3,5 τόνων. Τώρα άκουγα από το μικρό ραδιόφωνο τώρα Θεσσαλονίκη ότι έχει 70 φορτηγά κινητοποιημένα στο ΣΕΑ Κορινού, γιατί έχουμε αυτή την απαγόρευση σε όλη την περιφερειακή ενότητα Θεσσαλονίκης, αλλά και σε όλη τη Χαλκιδική που έχει κηρυχθεί σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Επίσης, είπαμε για τις αλυσίδες, είπαμε για τα φορτηγά. Να σας πω ότι εδώ στο αεροδρόμιο Μακεδονία η ταλαιπωρία δεν έχει προηγούμενο. Ελένη, συγγνώμη που σε διακόπτω, βλέπουμε παράλληλα και τα πλάνα, νομίζω είναι μέσα από το αεροδρόμιο, με τον κόσμο να κοιμάται κάτω στο δάπεδο να περιμένει να δει τι θα συμβεί προφανώς. Βλέπετε τώρα στο βάθος και αεροσκάφος της Ελληνέρ πρέπει να ετοιμάζεται για απογείωση. Ένα της Ryanair ήρθε πριν από λίγο. Είχαμε δύο προσγειώσεις, μια απογείωση. Έχουμε τουλάχιστον 16 πτήσεις που είναι σε αναμονή για να φύγουν. Οι 10 από χθες το βράδυ λόγω χαμηλής νέφωσης, σύμφωνα από την ενημέρωση που είχαμε. Και σήμερα δεν έχουν πετάξει, πέρα από αυτές που σας είπα, τις 3 δηλαδή, δεν έχει πετάξει καμία άλλη. Βλέπουμε την Ελληνέρ. Η εικόνα που βλέπετε εκτός του αεροδρομίου, συγγνώμη και πάλι, Ελένη, βλέπουμε εικόνα και από την Θεσσαλονίκη, από τον κέντρο της Θεσσαλονίκης, από την πλατεία Αριστοτέλους, που και αυτή είναι εντυμένη στα λευκά. Απευθείας εικόνα. Συνέχισε, Ελένη. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ στόχος είναι από εδώ και στο εξής, ανά ώρα 4 αεροσκάφη να προσγειώνονται, 4 να απογειώνονται. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας θα υπάρχει ταλαιπωρία και αναμονή, γιατί υπάρχει το ντόμινο αυτό από το χθεσινό βραδινό που είχαν μείνει οι πτήσεις. Και θα χρειαστεί να δείξουν υπομονή και κατανόηση άπαντες. Να σας πω τώρα τα παράδοξα. Ενδεικτικά σας αναφέρω. Χθες το βράδυ, πτήση από Βιέννη, η οποία έφτασε μέχρι το αεροδρόμιο Μακεδονίας Θεσσαλονίκης. Μία ώρα πετούσε πάνω από το αεροδρόμιο. Τελικά, με απόφαση εταιρείας, έφυγε και προσγειώθηκε στα Σκόπια. Περίμεναν εκεί οι επιβάτες για ώρα. Ήρθε λεωφορείο. Επιβιβάστηκαν και φτάσαν εδώ τα ξημερώματα στις 7 το πρωί. Ταλαιπωρημένοι, κουρασμένοι. Οι πρώτες πρωινές πτήσεις που ήταν εν αναμονή από το προηγούμενο βράδυ, για παράδειγμα η πτήση που ήταν να φύγει το βράδυ της Παρασκευής για το Άμστερνταμ, τι κάνανε? Φέραν λεωφορεία σε 7 το πρωί, τους έβαλαν μέσα για να τους πάνε πού? Δεν μπορείτε να το βρείτε. Πού? Να τους πάνε οδικό στη Σόφια. Από τη Σόφια, στη Βουλγαρία. Ναι, ναι. Και από εκεί να πάρουν άλλη πτήση για να φύγουν για Άμστερνταμ. Υπάρχει κόσμος που πάει για δουλειές, υπάρχουν νέοι οι οποίοι δεν μπορούν να επικοινωνήσουν με τους γονείς τους. Κάποιους άλλους είδαμε να κοιμούνται κάτω στο αεροδρόμιο. Πολύ μεγάλη ταλαιπωρία, περιοχές γύρω από τη Θεσσαλονίκη που δεν έχουν ρεύμα. Είναι μια δύσκολη κατάσταση. Να σε ρωτήσω τώρα, εσύ, για σένα δεν είναι πρωτόγνωρο ως Βέρα Θεσσαλονικιά αυτό το πράγμα με το αεροδρόμιο Μακεδονία, που ηρίστον παρόδο τώρα
και για λόγους συμβολισμού, λες το αεροδρόμιο σου Μακεδονία είναι στο σταυροδρόμιο εκεί των Βαλκανίων, θέλεις να του δώσεις και μια βαρύτητα με όλοι όσα συμβαίνουν τώρα τον τελευταίο καιρό, συμφωνίες, πρεσπών, αυτά ιστορίες, και ταξιδεύει παντού Σπυρό, η είδηση σε όλο τον κόσμο ότι το αεροδρόμιο Μακεδονία στην Ελλάδα δεν μπορεί να λειτουργήσει επειδή δεν έχει συστήμα, νομίζω, για ραντάρ αυτό που τα προσγειώνει αν έχει ομίχλη, έτσι, ναι, δεν είναι. Αυτό, ναι, ισχύει αυτό, αλλά έχει να κάνει με τα μηχανήματα και έχει να κάνει με τον εξοπλισμό, δηλαδή, του αεροδρομίου και με το πώς η κάθε εταιρεία αεροπορική έχει θέσει τα όρια ασφάλειας. Για παράδειγμα, βλέπετε τώρα ένα αεροσκάφος. Εγώ αυτό που ρώτησα είναι ανοιχτό, γιατί βλέπουμε χώρους μέσα για μας, όλο αυτό είναι πίστα. Βλέπουμε ότι είναι κάτασπροι. Υπάρχουν νέα μηχανήματα, τα βλέπετε, τα αποχιονιστικά που κάνουν τις βόλτες και διαρκώς καθαρίζουν. Λέω, είναι ανοιχτή πίστα, είναι κλειστή, και μου διευκρινίζουν ότι σε τέτοιες περιπτώσεις χιονιού όλα τα αεροδρόμια φροντίζουν και κρατάνε ανοιχτούς τους διαδρόμους προσγείωσης και απογείωσης. Δηλαδή τους διαδρόμους πάνω στους οποίους θα έρθει και θα κάτσει το αεροπλάνο. Υπάρχει λοιπόν η διαβεβαίωση από την Fraport ότι αυτοί οι διάδρομοι μέσα στο αεροδρόμιο που βλέπουμε είναι ανοιχτοί. Άρα, λόγω χαμηλής νέφωσης, οι εταιρείες, όπως είπες, λόγω των μηχανημάτων, Σπύρο, δεν αναλαμβάνουν το ρίσκο να προσγειωθούν. Αυτό είναι απόφαση κάθε εταιρείας. Ναι. Τώρα, πού θα προσγειωθεί αυτό το αεροπλάνο? Θα προσγειωθεί στα Σκόπια? Θα προσγειωθεί σε κάποια, στη Ρουμανία? Αυτό θα το αποφασίσει η αεροπορική εταιρεία. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Εγώ, επειδή, ξέρεις, εδώ τα βλέπουμε από απόσταση. Εσύ το ζεις το ρεπορτάζ και έχεις την πληροφορία, αλλά από απόσταση γινόμαστε δημοσιογράφοι και σεισμολόγοι και γιατροί και αυτά και μηχανικοί και έχουμε άποψη για όλα. Εγώ ειλικρινά δεν ξέρω τώρα αυτό, για αυτό το πράγμα που γίνεται εκεί πέρα, τι φταίει. Φταίει ο ιδιώτης που πήρε το αεροδρόμιο, γιατί ιδιώτης πιο, το έχει πια το αεροδρόμιο, Fraport, και φταίει εκείνη για το ότι ταλαιπωρούνται άνθρωποι. Φταίει το κράτος που δεν ελέγχει τον ιδιώτη ούτως ώστε να είναι εντάξει. Φταίνουν οι αεροπορικές εταιρείες που τους πάνε, ξεκίνησαν για Θεσσαλονίκη και βρέθηκαν στην Κούβα. Δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω ποιος. Σας αναλάβουν όλες τις ευθύνες, σας κάνουν τον έλεγχο και σας λογοδοτήσουν στον πολίτη. Πάντως αυτό που λένε οι περισσότεροι επιβάτες είναι ότι δεν τους ειδοποίησε κανείς για το τι θα γίνει. Περίμεναν ώρες στο αεροδρόμιο για να δουν πού θα πάνε τελικά και πώς θα καταλήξουν. Κοίταξε, υπάρχουν αυτοί που λένε ότι μας ενημέρωσαν με 2,5 ώρες καθυστέρηση και αυτό ηλεκτρονικά με email. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που μας λένε ναι, εμείς λάβαμε ενημέρωση. Δηλαδή είναι μοιρασμένοι στα δύο. Και πάλι όμως αυτό έχει να κάνει με τις αεροπορικές εταιρείες, αν θα γίνει η πτήση ή όχι, που ήταν υποχρεωμένες. Και από το αεροδρόμιο υπήρχαν στους πίνακες ανακοινώσεων ότι θα υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Τι να σας πω, πάντως, κόσμος ταλαιπωρείται πολύ. Έχεις μιλήσει εσύ, Ελένη, με κόσμο. Έχει μιλήσει και έχει μαζέψει ρεπορτάζ που θα το δε... Πάντως, αν μου επιτρέπετε κάτι τελευταίο, χρηστικό, όποιος θέλει να πετάξει, SKG, Pavla Airport, είναι η ιστοσελίδα που βλέπουμε τις πτήσεις. Μπορεί να μπαίνει και να βλέπει τι γίνεται με την πτήση, για να μην μετακινηθεί άσκοπα, το λέμε αυτό. Τώρα μπορεί να έρθει εδώ, να πάει στον κησέ της εταιρείας, να αλλάξει εισιτήρια ή να τα εξαργυρώσει. Τώρα, όση ώρα μιλάει η Ελένη, βλέπει και ο κόσμος ότι κοιτάζει το κινητό μου, γιατί στέλνει μηνύματα ο κόσμος. Είναι αυτό που μας έλεγε η Ελένη. Έχει στείλει ένας φίλος που γράφει ότι 200 άτομα είναι σόφια από χθες. Η πτήση ήταν η ΤΑΔΕ, ξέρω εγώ, μιλάω τον αριθμό, ερχόταν από το Άμστερνταμ, αυτό που μας είπε. Και αυτό που μας είπε και η Ελένη. Και πηγαίνουν και άλλοι. Σήμερα το πρωί τρία λεωφορεία φύγανε. Στις 7 το πρωί από εδώ, από το αεροδρόμιο Μακεδονία. Ο δικός. Θέλετε να δούμε τι δήλωσε ο κόσμος στην Ελένη Ατρού που τη συνάντησε? Κάνει και κρύο, είναι δύσκολες συνθήκες. Είναι ένα δύσκολο ρεπορτάζ αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, Ελένη μου, περιμένουμε εσένα τώρα να ξανασυνδεθούμε. Όποτε νομίζεις εσύ ότι πρέπει για να πούμε κάποια είδηση. Μισό λεπτό να σας πω κάτι τελευταίο. Είπαμε όχι άσκοπες μετακινήσεις, επειδή λοιπόν οι νέοι που βράζει το αίμα τους απολαμβάνουν το χιόνι, να μην πάνε σε επικίνδυνες αποστολές. Χθες δείξαμε στην τηλεόραση του Sky, ανεβήκαμε σε μεγάλο υψόμετρο, είχαν δύο νέοι αποκλειστεί. Για 6 ώρες γινόταν η επιχείρηση, επειδή ακολούθησα τα συνεργεία, ήταν πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ επικίνδυνο. Συγχαρητήρια στην πυροσβεστική, συγχαρητήρια στη δεύτερη ΕΜΑΚ Θεσσαλονίκης. Με ερπιστριοφόρο πήγαν, έχουν τα πλάνα και μπορούμε να τα δούμε. Αλλά και χθες το βράδυ, και εδώ έχουμε ένα βίντεο αποκλειστικό δικό μας, που δείχνει ότι και πάλι στο Χορτιάτι από τις 9.30 το βράδυ μέχρι τις 6 το πρωί, 8 νέοι εγκλωβίστηκαν. Γιατί πήγαν να δουν το χιόνι. Ας μην πηγαίνουμε εκεί όπου δεν γνωρίζουμε το χώρο και το σημείο. Ας κινούμαστε εκ του ασφαλούς. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
να δούμε λιγάκι από το ρεπορτάζ της Ελένης που είχαν με επιβάτες που ταλαιπωρήθηκαν. Πετούσα για Αθήνα και μετά για Ιωάννησμπορ. Και τώρα τι σας λένε? Αναμένουμε, θα φύγουμε μάλλον με τον 9 θα πετάξουμε για Αθήνα και από εκεί που θα πάμε εμείς. Τώρα ήρθαμε εμείς, ταξιδεύουμε στη Λάρνακα, στην Κύπρο. Δεν ξέρουμε αν ακυρωθεί, πιο πιθανό είναι να ακυρωθεί, λογικά θα έχει κάποια καθυστέρηση. Γίνεις για δουλειά, διακοπές? Όχι, είμαι στο Λύκειο, πηγαίνω με τη μάνα μου και την αδερφή μου. Και περιμένετε. Πρέπει να πάμε Μπαρσελόνα, αλλά μάλλον θα πάρουμε άλλο εισιτήριο. Από τι ώρα είστε? Από τις 5 η ώρα. Το πρωί. Ναι. Είναι εύκολο, τι σας λένε? Πώς θα πάτε μετά? Οι άνθρωποι δεν φταίνε. Είναι έτσι, τι να κάνουμε, υπομονή πρέπει. Οι δεν μας εξυπηρετήσανε καθόλου. Παίρνω τηλέφωνο το πρωί για το αεροδρόμιο να φύγει ο γιος μου, δουλεύει στην Μύκονο κάτω. Και θα έφυγε το πρωί με την πτήση του για την Αθήνα. Για το μεταξύ, λέω το πρωί, θα κυρωθεί καμιά πτήση? Λένε όχι, παίρνω ταξί. Έχω δικό μου αμάξι, αλλά δεν παίρνω για το λόγο του χιονιού. Παίρνω ταξί με 25 ευρώ. Έρχομαι εδώ. Μας λένε μια ώρα πιο μπροστά θα ακυρωθούν οι πτήσεις. Ερχόμαστε εδώ. Μας δίνουν αυτό τους αριθμούς να πάρουμε τηλέφωνο. Επί μισή ώρα παίρνω τηλέφωνο. Κανείς δεν το σηκώνει. Και στο τέλος το κλείνουν και από πάνω. Από τις 5 το πρωί. Για πού θέλετε να πάτε? Άμστερνταμ μέσω Αθήνας. Μέσω Αθήνας τελικά? Ναι, ακυρώθηκε η πτήση για Αθήνα. Από Σλευτέρα Βενιζέλος δεν γνωρίζω κάτι. Οπότε τώρα τι κάνετε? Περιμένουμε σε αυτή την υπέροχη ώρα για έκδοση εισιτήριων. Μανία, από χθες το βράδυ με 9 η ώρα. Πολύ φρέσκο σε βλέπω για από χθες το βράδυ. Πήγα σπίτι και κοιμήθηκα. Και ξαναγύρισες? Ναι. Σε ενημέρωσε κανείς? Μέσω μηνυμάτων και mail, ναι. Εγκαίρωση με καθυστέρηση? Με πολύ καθυστέρηση, αλλά καταλαβαίνουμε λόγω καιρικών φαινομένων ότι είναι δύσκολες τις καταστάσεις. Στο αεροδρόμιο, κοιτάξτε, μισό μέτρο χιόνι να πούμε. Εγώ θα του καθαρίσω. Προσγειώθηκε αεροσκάφος? Όχι. Προσγειώθηκε τώρα. Πού θέλετε να πάτε εσείς? Αθήνα. Και από εκεί Βαρκελόνη. Εντάξει, μεγάλη ταλαιπωρία. Μεγάλη ταλαιπωρία. Μας βλέπει μια φίλη από Γερμανία. Μου γράφει η Αλεξία, πετάμε για Θεσσαλονίκη. Με Ryanair, μπορείτε να μας ενημερώσετε αν θα πετάξει το αεροπλάνο? Αλεξία μου, καλή χρονιά. Δεν μπορώ να πάρω εγώ ευθύνη να σου πω αν θα πετάξει ή όχι. Γι' αυτό έχουμε βάλει, αν δεις το σουπεράκι που λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι στην οθόνη, το skg.pavlaairport.gr. Εκεί θα μπεις για να έχεις έγκυρη ενημέρωση και θα πάρεις και τηλέφωνο την εταιρεία. Αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή, εμείς μπορούμε να πούμε τώρα κάτι που να αλλάξει έγκυρη πληροφόρηση και το site της εταιρείας. Προφανώς, θα μπορούσατε στο σελίδα μου αυτό και το site της εταιρείας με την οποία έτσι θα ταξιδέψετε. Και να πούμε ότι εδώ προηγουμένως ο Γιώργος Αυτιάς με παρέμβασή του στο Spirgy. Στέλνει αεροπλάνο ο Σπίρτζη στην Τιμισοάρα να πάρει τους επιβάτες του αεροσκάφους που ήταν άρθρο στη Θεσσαλονίκη και πήγαν στη Ρουμανία. Πού βρέθηκαν και αυτοί οι άνθρωποι, πού να το περίμεναν δηλαδή?